πιστεύουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα ικανοποιήσει και μικρούς και μεγάλους, αφού είναι κάτι το εντελώς, όχι το εντελώς διαφορετικό, αλλά έχει μια διαφορά από το θέατρο, το παραδοσιακό. Είναι μια προσέγγιση διαφορετική, την οποία πιστεύουμε ότι χρειάζεται, αυτόν έχουμε διαπιστώσει τουλάχιστον, ότι το θέλουν, το επιζητούν και τα παιδάκια, αλλά και οι μεγαλύτεροι, μετά από πάρα πολλά χρόνια να δουν κάποιοι καρακιόζο παίχτη. Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλωσορίσατε στην εκπομπή «Τα χωριά μας» του Λεμεσός TV. Σημερινός μας καλεσμένος είναι ο κοινοτάρχης Παλώδιας, Πάμπος Ζορπάς. Κύριε Ζορπά, χαίρετε. Γεια σας, καλώς σας βρήκαμε. Λοιπόν, σήμερα είστε καλεσμένος για να μας μιλήσετε για μια πολύ όμορφη πολιτιστική εκδήλωση, έτσι που την έχουμε πολύ ανάγκη τώρα μέσω πανδημίας και κορονοϊού, την οποία θα επαναφέρετε μετά από πολλά χρόνια. Πράγματι, επανέρχεται μετά από 10 χρόνια στο σύνολο. Άρχισε το 2009 στα Λόνια της Παλώδιας, το πρώτο φεστιβάλ Κυπριακού Θεάτρου στην Κύπρο. Άρα αντιλαμβάνεστε, είναι από τη μια χαρά, γιατί επανέρχεται μετά από τόσα χρόνια αποχή, όπου οι λόγοι σίγουρα ήταν τέτοιοι που δεν μας ευχαριστούσαν, μας στεναχωρούσαν για τόσα χρόνια αποχή. Θεωρούμε όμως ότι είναι επάναγκες οι πολιτιστικές δραστηριότητες να ανθούν στον τόπο μας. Νιώθετε έτσι ότι σε έχει ανάγκη ο κόσμος της Παλώδιας και όχι μόνο? Ακράδαντα, όχι μόνο της Παλώδιας, η Κύπρος όλη, γιατί φιλοξενούμε επισκέπτες τουλάχιστον τις 3 χρονιές που είχε λειτουργήσει το φεστιβάλ, που πρώτο λειτουργήσε, να έρχονται από όλη την Κύπρο. Από την Πάφο, είχαμε επισκέπτες από τη Λευκοσία, από τη Λάρνακα, από όλη την Κύπρο. Γιατί ήταν κάτι, θεωρούμε, το μοναδικό. Είναι το μοναδικό πράγματι φεστιβάλ Κυπριακού Θεάτρου. Γιατί επιλέξατε αυτό το θέμα για το φεστιβάλ το συγκεκριμένο της Παλώδιας? Να σας πω, καταρχάς, είμαστε Κύπροι. Έχουμε τη δική μας κουλτούρα, τη δική μας κληρονομιά, όπου θεωρούμε ότι είναι απαραίτητο και χρήσιμο να μεταλαμπαδεύσουμε αυτή την πολιτιστική μας κληρονομιά, την κουλτούρα μας, τα ήθη, τα έθιμα μας, τη γλώσσα μας, η οποία ναι μεν είναι ελληνική και το περηφανευόμαστε, αλλά έχει μια ιδιαιτερότητα. Γιατί να μην το αξιοποιήσουμε, λέμε. Και καθίσαμε οι άνθρωποι οι οποίοι ασχοληθήκαν ή είχαν τις ευαισθησίες, τέλος πάντων, να αγγίξουν αυτήν την εκδήλωση, αυτήν τη δραστηριότητα, έτσι ώστε και να υπάρχει συνέχεια, αλλά ακόμη και οι άνθρωποι του θεάτρου πραγματικά να νιώθουν έτσι και μια ηθική, ας την πούμε, ικανοποίηση, ότι γίνεται έναν έργο και δεν χάνεται, να συνεχίζει και να παρουσιάζεται στις εκδηλώσεις αυτές, έτσι με μια άλλη προσέγγιση, η οποία πραγματικά θα τους ικανοποιεί και τους ίδιους ότι συμμετείχαν. Και όλοι οι επαγγελματίες θεάτρου αυτών των 1,5 χρόνο πανδημίας έχουν ταλαιπωρηθεί απίστευτα, Πραγματικά, γιατί έχουν χάσει τις δουλειές τους. Θα ήθελα να μας αναφέρετε, κύριε Ζορπά, και το πρόγραμμα των θεάτρων, ώστε να μπορεί ο κόσμος που μας βλέπει να παρευρεθεί στην Παλώδια. Μάλιστα, βέβαια. Καταρχάς, δεν θα είναι τόσα πολλά όπως ήταν τις προηγούμενες φορές που είχαμε περιπτώσει που είχαμε γύρω στα 10 θέατρα συνεχόμενα. Τώρα είπαμε υπό τις περιστάσεις
να αρκεστούμε με λιγότερα και να έχουμε μία προσέγγιση και να αγγίξουμε όλες τις πτυχές και όλες τις ηλικίες. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε πάρει τις αποφάσεις μας για να παρουσιάσουμε επί σκηνής 4 παραστάσεις, οι οποίες παραστάσεις θεατρικές θα είναι 3, αλλά θα έχουμε και στην αρχή και μια παράσταση θεάτρου σκιών. Πάρα έτσι πολύ ώστε ωραία. θα είναι όσο μπορούν και οι παρουσιαστές να το μεταδώσουν στην κυπριακή διάλεκτο, έτσι ώστε και τα παιδάκια αλλά και οι μεγαλύτεροι να το απολαύσουν. Είναι κάτι το διαφορετικό, για πρώτη φορά να το εντάσσουμε το θέατρο σκιών στην όλη εκδήλωση, αλλά ακούγοντας τον κόσμο και τις δικές τους θέσεις, τις οποίες σεβαστήκαμε, ελάβαμε υπόψη και λέμε γιατί να μην εντάξουμε και αυτόν το είδος θεάτρου, το οποίο θεωρούμε ότι είναι αξιόλογο και είναι αξιόλογοι και τα άτομα τα οποία θα συμμετέχουν. Θα μπορούσατε να μας αναφέρετε τους τίτλους των παραστάσεων, τις ημερομηνίες και τις ώρες? Πολύ ευχαρίστως. Καταρχάς, θα ξεκινήσουμε με μια προβολή την ημέρα έναρξης του φεστιβάλ. Θα γίνει η προβολή του πρώτου της πρώτης παράστασης που είχε γίνει το 2009 και το οποίο ονομάζεται «Τα Λόγια της Παλώδιας». Μας το είχε σκηνοθετήσει ο Χρύσαθος ο Χρυσάνθου, το είχε γράψει η Βασιλική Φωτίου, μια αξιόλογη φιλόλογος, αποκλειστικά για την Παλώδια. Οι ηθοποιοί μας, οι τότε ηθοποιοί μας, τους οποίους ευχαριστούμε όσοι είναι εν ζωή, πραγματικά είχαν δώσει τη ψυχή τους για αυτόν το έργο και ήταν πραγματικά έναν υπέροχο έργο. Ήταν ανάμεικτον όμως, θα έλεγα, και θέατρο και σινεμά. Οπότε υπήρχε έτσι υψηλή ποιότητα να φανταστώ στο θεατρικό ήταν κάτι συγκεκριμένο. το εντυπωσιακό, γιατί θέλαμε να παρουσιάσουμε επί σκηνής την πραγματική εικόνα της Παλώδιας. Και ο μόνος τρόπος για να παρουσιάζεται τον επί σκηνής έπρεπε να παίρναμε και τα διάφορα τοπία της κοινότητας, αλλά να δείξουμε και τη δράση του κάθε χώρου, όπου τα απεικονίσαμε επί τόπου, τα εκαλύψαμε, τα κινηματογραφήσαμε και τα παρουσιάζαμε παράλληλα ή ταυτόχρονα με το θέατρο το οποίο πραγματοποιείται εκείνη τη στιγμή. Ποια είναι η ημερομηνία έναρξης του φεστιβάλ? Η ημερομηνία έναρξης του φεστιβάλ θα είναι 23 Ιουλίου, την άλλη Παρασκευή. Και ώρα? Η ώρα 8 το βράδυ. Πού θα μπορούμε να προσελθούμε για να το Τα απολαύσουμε? Λόγια της Παλώδιας. Ακριβώς εκεί, πίσω από το Συμβούλιο, υπάρχει ένας υπέροχος χώρος, όπου στην ουσία ήταν ο πρώτος οικισμός της κοινότητάς μας, και στη συνέχεια μετατράπηκε, εφόσον είχε μετακινηθεί ο οικισμός και πήγε στη βορειότερη πλευρά, εκεί που είναι η εκκλησία μας του Αγίου Νικολάου τώρα, περιμετρικά της εκκλησίας, εκείνος ο χώρος είχε μετατραπεί σε χώρο γεωργικής δραστηριότητας, όπου οι γεωργοί της κοινότητας έπαιρναν τα σιτηρά τους να τα αλωνίσουν, τα δεμάτια τους, μάζευαν τα χαρούπια και τα έπαιρναν εκεί, έτσι ώστε να γίνεται ένας τεράστιος σωρός χαρουπιών και μετά να τα μεταφέρουν στην πόλη, στο εργοστάσιο για περαιτέρω επεξεργασίας και ανάλογη πορεία του. Οι επόμενες παραστάσεις, ημερομηνίες και ώρες? Οι επόμενες παραστάσεις θα είναι, όπως είχα αναφέρει, 25 του μηνός, μέρα Κυριακή, με την άνεση οι οικογένειες να φέρουν και τα παιδάκια τους. Θα είναι ο Καρακιώστης Γιατρός, όπου θα είναι της Λένας Πανού, η οποία είναι μια εξαίρετη κυρία, η οποία πραγματικά έχει διαμορφώσει το χώρο της με τα ίδια της τα χέρια, με δικές τους κατασκευές και εντυπωσιακή πραγματικά παρουσίαση.
πιστεύουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα ικανοποιήσει και μικρούς και μεγάλους, αφού είναι κάτι το εντελώς, όχι το εντελώς διαφορετικό, αλλά έχει μια διαφορά από το θέατρο, το παραδοσιακό. Είναι μια προσέγγιση διαφορετική, την οποία πιστεύουμε ότι χρειάζεται, αυτόν έχουμε διαπιστώσει τουλάχιστον, ότι το θέλουν, το επιζητούν και τα παιδάκια, αλλά και οι μεγαλύτεροι, μετά από πάρα πολλά χρόνια να δουν κάποιοι καρακιόζο παίχτη, κάποιοι να δουν... Οπότε καλούμε έτσι τους θεατές μας να παρευρεθούν. Είναι μια ευκαιρία να παρακολουθήσουν και να απολαύσουν αυτήν την παράσταση. Και άλλες δύο? Οι άλλες δύο παραστάσεις, οι άλλες τρεις, μάλιστα, οι άλλες τρεις είναι του θεάτρου Φώσιθη, της θεατρικής ομάδας Φώσιθη, και είναι η Παπαθιά η Πολοπάητη. Στην ουσία είναι μια κομμωδία της Χρυσταλλίνης Παντελή, όπου θα έχουμε και εδώ εξαίρετους ηθοποιούς, που πραγματικά θα μας δώσουν έτσι μια ωραία δροσερή βραδιά και γέλιο και παρουσίασης τέτοιας που θεωρούμε ακράδαντα ότι θα το απολαύσουν και θα ικανοποιηθούν πλήρως οι επισκέπτες. Ημερομηνία και ώρα για το συγκεκριμένο? Τώρα, αυτό θα είναι στις 29 Ιουλίου. Εκεί στον ίδιο χώρο υπάρχει μια μεγάλη εξέδρα εκεί που θα μπορούν να διαμορφωθούν τα σκηνικά, αλλά και το πλακόστρο, ο χώρος, η ατμόσφαιρα που πιστεύουμε δημιουργείται σε τέτοιες εκδηλώσεις είναι πραγματικά υπέροχες. Είναι κάτι παρόμοιο, θα έλεγα, όπως στην Ακρόπολη στο μέσο της Αθήνας, έτσι είναι και τα Λόνια στο μέσο της Παλώδιας, που πραγματικά θα απολαύσουν όχι μόνο τα έργα, αλλά και την κοινότητα περιμετρικά τους, ολόκληρη την κοινότητα. Οπότε είναι ένα πολύ υποσχόμενο φεστιβάλ. Να ακούσουμε και την επόμενη παράσταση. Η επόμενη παράσταση είναι της θεατρικής ομάδας Το Παρασκήνιο και είναι οι Πανοχωρήτισσες. Το λοιπόν είναι και αυτό με εξαίρετους ηθοποιούς, όπου πιστεύουμε ότι πραγματικά θα αφήσει υπέροχες εντυπώσεις. Είναι του Γιώργου του Θεοδοσίου η συγγραφή, και είναι και οι ηθοποιοί είναι εξαίρετοι, έρχονται από τη Λευκοσία οι άνθρωποι. Έτσι έχουμε μία Λεμεσό, από τη Λεμεσόν, τους Φώσιδους, έχουμε μία από τη Λευκοσία. Το συγκεκριμένο πότε θα το απολαύσουμε? Αυτό θα το έχουμε στις 3 Αυγούστου. Στις 3 Αυγούστου. Και θα έχουμε ακόμη ένα από τη Λάρνακα. Πολύ ωραία, να το ακούσουμε και αυτό. Το λοιπόν, από τη Λάρνακα είναι η Αγάπη της Μαρικούς, είναι του Ακαθιώτη, του Κυριάκου του Ακαθιώτη, ηθογραφία, κυπριακή ηθογραφία, που πιστεύουμε ακράδαντα ότι και με τους ηθοποιούς που θα παρευρεθούν εξ Λάρνακος, έτσι πιστεύουμε ότι πήραμε σχεδόν όλη την Κύπρο, θα απολαύσει ο κάθε επισκέπτης την κάθε θεατρική παράσταση. Εκείνο που μας στεναχωρεί είναι γιατί είναι λίγες οι παραστάσεις. Είπαμε όμως μετά από τόσα χρόνια από εκεί να αρχίσουμε με αυτές. Οπότε να φανταστούμε έτσι κορονοϊού επιτρέποντος ότι την επόμενη χρονιά θα δούμε πολλές παραστάσεις στην Παλώδια. Πιστεύουμε, ναι, και ακόμα περισσότερες πολιτιστικές δραστηριότητες. Ημερομηνία για το τελευταίο θεατρικό? Το τελευταίο θεατρικό θα είναι στις 6 του Αυγούστου, όπου θα κλείσει το φεστιβάλ μας. Θα αναρτήσουμε ολοκληρωμένο το πρόγραμμα και στο ilemesos.com, ώστε να ενημερωθεί ο κόσμος, να δει αναλυτικά τις παραστάσεις, τις ημερομηνίες και τις ώρες. Πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρεθήκατε εδώ στο Lemesos TV. Θα μπορούσα να σας έδινα και άλλες πληροφορίες, γιατί θέλουμε η πραγματικότητα να δώσουμε μια πολύ καλή εικόνα μετά από τόσα χρόνια, να απολαύσει ο κόσμος τόσο τις παραστάσεις, αλλά παράλληλα θα συνοδεύονται και με χορό και με τραγούδι όλες οι παραστάσεις μας.
Θα έλεγα ακόμη και στην έναρξη του φεστιβάλ που θα κάνουμε την προβολή της πρώτης θεατρικής παρουσίασης, θα έχουμε και την χορευτική ομάδα της κοινότητας, όπου θα αρχίσουμε με τους κυπριακούς παραδοσιακούς χορούς, έτσι ώστε ο κόσμος που θα έρθει να απολαύσει όλο το φάσμα της κυπριακής παράδοσης, από τραγούδι, χορών, θέατρων, που πιστεύουμε ότι είναι κάτι το οποίο το επιζητεί ο κόσμος και βλέπουμε ότι έχει πλέον αρχίσει να στρέφεται προς την παράδοση ο κόσμος. Που αυτό μας ικανοποιεί σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί για αρκετά χρόνια δεν κατανοούσαμε την αξία της παράδοσης, την αξία του τόπου μας, της κουλτούρας μας και προσπαθούσαμε να αποξενωθούμε. Κύριε Ζορπά, να σας ευχαριστούμε που βρεθήκατε εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Όπως ανέφερα, όλες οι λεπτομέρειες θα αναρτηθούν και στο ilemsol.com. Λοιπόν, μαζί μας ήταν ο κύριος Πάμπος Ζορπάς, κοινοτάρχης της Παλώδιας, όπου μιλήσαμε για το Φεστιβάλ Κυπριακού Θεάτρου. Είμαι η Παναγιώτα Καψούλη από εμένα και την παραγωγή του Lemessos TV. Σας εύχομαι καλή συνέχεια.